καιρικές συνθήκες, ζέστη από σήμερα, ξανά, μανά, η συνέχεια της ζέστης, η σκόνη σαφέστατα είναι εδώ πανταχού παρούσα. Λένε πολλοί μετεωρολόγοι είναι ένα φυσικό φαινόμενο, και μια σύντομη ματιά στους μετεωρολογικούς σταθμούς που έχει εγκαταστήσει το Αστεροσκοπείο Αθηνών σε όλη την Κρήτη, βλέπουμε ότι η θερμοκρασία ανεβαίνει σταδιακά. Στα 20 λεπτά μετά τις 8, ας πούμε, στην περιοχή Αμνάτος Ρεθύμνου έπιασε 20. Έτσι, για να έχετε μια εικόνα. Λέντας Ηρακλείου, 8 και 20, 20 βαθμοί Κελσίου. Ρουσοσπίτι Ρεθύμνου, 20 βαθμοί Κελσίου. Την ίδια ώρα, 8 και 20. Πού αναμένετε να φτάσουμε σήμερα, κύριε Κώστα Γουβάρδο? Καλημέρα σας και καλό μήνα. Καλή εβδομάδα και καλό μήνα. Έτσι όλα μαζί. Ακριβώς, ναι. Και όπως είπατε και εσείς, έχουμε σε εξέλιξη, σε συνέχεια μάλλον, στις θερμές εισβολής, η οποία ταλαιπωρεί τη χώρα μας τις τελευταίες ημέρες. Έχουμε υψηλές θερμοκρασίες. Οι θερμοκρασίες που αναφέρατε στις 20 το πρωί, να πούμε ότι για το πρώτο δεκαήμερο του Απριλίου είναι η μέγιστη. Δηλαδή, περίπου 19 με 20 βαθμούς είναι κανονικά οι μέγιστες θερμοκρασίες που έχουμε στην Κρήτη αυτή την εποχή, κανονικά. Και βλέπετε, αυτές τις τιμές έχουμε πιάσει ήδη από τις 8 το πρωί. Επομένως, οι θερμοκρασίες θα φτάσουν σήμερα το μεσημέρι σε κάποιες περιοχές στους 26-27 βαθμούς. Αντιλαμβάνεστε, είναι 6-7 βαθμούς πάνω από τα κανονικά. Η θερμοκρασία θα ανέβει και την Τρίτη, Δευτέρα και Τρίτη, θα είναι πιο ζεστές ημέρες. Την Τρίτη θα δούμε και θερμοκρασίες κοντά στους 30 βαθμούς. Οπότε, μιλάμε για αποκλίσεις άνω των 10 βαθμών. Σχετικά πάντα με την εποχή, δηλαδή το πρώτο δεκαήμερο του Απριλίου. Ενώ από την Τετάρτη η θερμοκρασία θα έχει έτσι μια πτώση που θα παραμείνει όμως πάνω από τα κανονικά, με μέγιστες τιμές μέχρι, θα έλεγα, το τέλος της εβδομάδας στους 23 με 25 βαθμούς. Επομένως, θα έχουμε λιγότερη ζέστη στις επόμενες ημέρες, πάντα όμως θα είμαστε αρκετά πάνω από τα κανονικά. Κύριε Λεγουβάρδο, αυτό εδώ μας πάει σε μια κανονικότητα που μάλλον θα πρέπει να ζούμε από εδώ και κάτω, και με αυτές τις διακυμάνσεις του καιρού, από τη μία το φοριαδάκι, από την άλλη η αφρικανική σκόνη. Ακούω πάρα πολλούς από εσάς να λέτε ότι, ξέρετε, μην ανησυχείτε και τόσο πολύ, είναι ένα συνηθισμένο για την εποχή φαινόμενο η αφρικανική σκόνη, όπως πέρυσι, πρόπερσι, μάλιστα μου το έλεγαν και την Παρασκευή, μα θυμηθείτε τι γινόταν και τα προηγούμενα χρόνια, για να μην νομίζουμε ότι ήρθε η συντέλεια του κόσμου επειδή έχουμε την αφρικανική σκόνη. Και κάνει την εμφάνισή της βέβαια σε πάρα πολύ μεγάλες αποστάσεις, με το φαινόμενο να είναι πολύ πιο έντονο στην περιοχή της Ιταλίας. Έτσι είναι? Ακριβώς. Να πούμε καταρχάς ότι όντως το φαινόμενο δεν είναι κάτι που είναι αλόκοτο για την εποχή. Αυτή την εποχή, την άνοιξη, ξεκινούν η μεταφορά αφρικανικής σκόνης από την Αφρική. Αυτό που έχουμε δει βέβαια τα τελευταία χρόνια είναι ότι βλέπουμε τέτοια επεισόδια και νωρίτερα, δηλαδή τον Ιανουάριο, τον Φεβράριο, πράγμα το οποίο ξεφεύγει από το συνηθισμένο. Η μεταφορά σκόνης που είχαμε την περασμένη εβδομάδα ήταν αρκετά έντονη και καταγράψαμε τουλάχιστον για μία ημέρα πολύ μεγάλες συγκεντρώσεις στο νησί. Αυτό το επεισόδιο που έχουμε τώρα έχει μεταφορά σκόνης, αλλά σε μικρότερη ένταση για τη χώρα μας από ό,τι είχε την προηγούμενη εβδομάδα. Έχουμε όμως μεταφορά σκόνης από μεγάλες αποστάσεις, από τις ερημικές εκτάσεις Αφρικής. Το συγκεκριμένο όμως επεισόδιο επηρεάζει περισσότερο την Κεντρική Μεσόγειο, το οποίο έχουμε σε εξέλιξη τώρα, όπως είπατε πολύ σωστά, για την Ιταλία και βορειότερα. Σκόνης, αυτό το κύμα επεισοδίου θα φτάσει μέχρι τη Βαλτική, δηλαδή μέχρι στις βόρειες περιοχές της Ευρώπης. Και αυτή η βόρεια έκταση του φαινομένου είναι κάτι το οποίο τη σπανίζει αρκετά. Δυστυχώς όμως θα έλεγα ότι σιγά σιγά και χώρες βορειότερα από εμάς βλέπουν και θα βλέπουν και στο μέλλον τέτοια επεισόδια μεταφοράς σκόνης. Από εδώ και κάτω, οι διακυμάνσεις αυτές βορράς-νότος, υψηλές θερμοκρασίες, ενδεχόμενα πτώση για όλο τον Απρίλιο, θα λέμε ότι είναι μια κανονικότητα, σαφέστατα, με τα στοιχεία και με τα μοντέλα που μέχρι σήμερα μπορείτε να δείτε και να επεξεργαστείτε, έτσι? Κοιτάξτε, αυτό που έχουμε πραγματικά είναι μια κυρική, θα το έλεγα, ανομαλία. Έχουμε θερμοκρασίες πολύ ψηλότερες από τις κανονικές. Ήταν μόνο αυτό το επεισόδιο, το θερμό επεισόδιο, δεν θα μας ανησυχούσε ιδιαίτερα, γιατί αν κοιτάξει κανείς και στοιχεία του παρελθόντος, θα βρει ημέρες και στο μάτι του Απρίλιο αρκετά ζεστές. Αυτό που μας ανησυχεί όμως είναι ότι βλέπουμε ότι ουσιαστικά από πέρσι τον Ιούλιο μέχρι τώρα, όλοι οι μήνες που έχουν περάσει στη χώρα μας είχαν θερμοκρασίες από λίγος πολύ πάνω από τα κανονικά. Οπότε βλέπουμε ότι παγιώνεται μια κατάσταση, η οποία είναι με θερμοκρασίες συνεχώς πάνω από τις κανονικές για την εποχή. Επομένως, δείχνει ότι υπάρχει μια αλλαγή. Προφανώς υπάρχουν και μήνες οι οποίοι είναι πιο δροσεροί, αλλά αυτοί είναι όλο και λιγότεροι. Το 2023, για παράδειγμα, είχαμε σε 9 από τους 12 μήνες θερμοκρασίες πάνω από τα κανονικά σχεδόν παντού ή πολύ πάνω από τα κανονικά, όπως για παράδειγμα τον περασμένο Δεκέμβριο.
Αλλά είχαμε και τον Απρίλιο και τον Μάιο του 2023, μιλάω, που ήταν έτσι πιο, και ο Ιούνιος ήταν πιο δροσεροί μήνες. Δυστυχώς όμως πηγαίνεται μια κατάσταση, η οποία συνδέεται με την κλιματική αλλαγή προφανέστατα, να έχουμε θερμοκρασίες όλο και πιο συχνά πάνω από τα κανονικά. Μάλιστα. Και αυτό, όπως λέτε, είναι η ανησυχία. Αναφορικά και με την εξήγηση που μπορεί να υπάρχει για εκείνους οι οποίοι δεν το έχουν ακούσει, δεν το ξέρουν, αλλά στη χθεσινή ημέρα, σήμερα βλέπω να είναι λίγο πιο καθαρά τα πράγματα, υπήρχε μία ομίχλη τόσο πυκνή πάνω από τα βόρεια παράλια της Κρήτης, Ηράκλειο, Χερσόνη, Σομάλια, έκανα αυτή τη διαδρομή. Μάλιστα, νόμιζες κάποια στιγμή ότι βρισκόσουν κάπου αλλού, ήταν κάτω από τα δικά σου τα πόδια όταν ήσουν εσύ σε υψηλό υψόμετρο. Πώς εξηγείται αυτό, κύριε Λαγουβαρδό? Εντάξει, αυτό είναι ομίχλη, δεν είναι σκόνη. Όταν δεν έχουμε ανέμους και την εποχή αυτή που έχουμε και σχετικά με τις υψηλές θερμοκρασίες κοντά στις ακτές, αυτή η διαφορά θερμοκρασίας μεταξύ θάλασσας και ξηράς δημιουργεί ομίχλες. Επομένως, έχουμε ομίχλες αυτή την εποχή. Χθες είχαμε και σε πολύ βορειότερες περιοχές, που είχαμε στη Θεσσαλονίκη, είχαμε ομίχλη για πολλές ώρες το πρωί. Είναι και αυτό ένα μέρος, αν θέλετε, του καιρού της άνοιξης, ειδικά όταν δεν έχουμε ισχυρούς ανέμους. Δεν μου συνδέεται αυτό με τη σκόνη. Η σκόνη είναι σε μεγαλύτερα ύψη. Αυτό το βλέπουμε μια θόλωση στον ουρανό. Το επαναλαμβάνω, αυτό το επεισόδιο έχει μικρότερες συγκεντρώσεις από αυτό που είχε το προηγούμενο, αλλά οι περισσότερες όμως πιο δυτικά από εμάς, όπως είπαμε, στην Ιταλία. Θυμήστε μου κάτι τελευταίο για να σας αποχαιρετήσω. Αν έχετε την καλοσύνη, αυτό το φαινόμενο με τη σκόνη διαρκεί πόσο, κύριε Λαγουβάρδο? Συνήθως είναι 2 με 3 ημέρες, μπορεί όμως να ξανέρθει. Όχι, όχι, σε μήνες εννοώ. Δηλαδή. Δεν είναι συνεχώς. Οι ανοιξιάτικοι μήνες είναι οι μήνες που εμφανίζεται πιο συχνά αυτό το φαινόμενο, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα έχουμε συνέχεια μεταφορά σκόνης όλους τους ανοιξιάτικους μήνες. Μάλιστα. Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα επεισόδιο σκόνης το οποίο θα περάσει. Θα περιμένουμε να δούμε πότε θα έρθει το επόμενο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα, κύριε Λαγουβάρδο.